Σιέρα Ζούλου 1, Golf Πάπα Πάπα, ο Σιέρα Ζούλου 8, Λίμα Σιέρα Βίκτορ. Σας καλησπερίζουμε από Μυτιλήνη, ο υπαίθριος και portable σταθμός της ΕΡΒΑ. Σας ακούμε εδώ αρκετά καλά, 5, 9 με 9-10 τα σήματά σας, κατανοητά με το 100%. Το μικρόφωνο για σας. Σιέρα Ζούλου 1, Golf Πάπα Πάπα, ο Σιέρα Ζούλου 8, Λίμα Σιέρα Βίκτορ. Έτοιμος. Αν δεν κάνω λάθος, ο Φώτης πρέπει να είσαι, έτσι. Λοιπόν, 73 για εμάς από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. 5, 9 plus 10 είναι και θέμα τα σήματά σου εδώ πέρα στην Αθήνα. Λοιπόν, πολύ καλά, δυνατά. Ακούγεσαι εδώ στο σταθμό της Γενικής Γραμματείας. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ και να περάσω στον επόμενο σταθμό. Σιέρα Ζούλου 2, Τάγκο Σιέρα Λίμα. Σιέρα Ζούλου 2, Τάγκο Σιέρα Λίμα. Σιέρα Ζούλου 1, Golf Πάπα Πάπα, over.